Daddy, yeah. Ha, ha! Μετά φαίνω κύλο με το 50 στο μπάρα θα σε στείλω. Να πας να γαμηθείς πούστη. Με το σταμάτη μας και οι δυο. Μετά από καιρό θα τους γαμίσουμε ρε μπρο. Σγάμε με τα Rolls Royce. Μέσα είναι τα boys. Βγάζω κατεβάσει το τζάμι. Βγάζω το ούζι. Βγάζω το πούστη. Φτύνω ρήμες στο λεπτό. Γάμα με το πουτάνα γιο. Είμαι μέσα στο booth. Λέω μόνο truth. Με το sniper σε σήματα από το roof. Όλη η ομάδα ακολουθά από πίσω. Τρέχουνε, γιατί θα τους γαμίσω. 5G class σε formation. Αλφα κάπα με extension. Αδειάζω όλο το γεμιστήρα. Σκόρεσε με Παναγία. Διοικητές παίρνουμε ομοιρία. Ένα μίλ έβγαλα απ' τη ληστεία. Όλη μέρα σκάμε με τη μαφία. Χα. Έχω τα flow του Γκάνα. Σκάω έξω στην αλάνα. Με το σταμάτη κάνω drill.